Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, αν θέλεις βέβαια. Και αν κάνεις, πάτησε το κουδουνάκι, το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για να δούμε για σήμερα ποια είναι η ιστορία. Ποια είναι η ιστορία... 8 κύπελα, μάλιστα. Τότε να ανακατέψω δεν μου άφησε. Λοιπόν, με τα 8 κύπελα δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος έφυγε από κοντά σου με ένα είδος απογοήτευσης, απογοήτευσε τον εαυτό του ή τον εαυτό της απογοητευμένο, γιατί δεν σου πρόσφερε αυτά που ήθελε να σου προσφέρει. Ή δεν μπορούσε, υπήρχαν προβλήματα, έτσι γίνεται πάντα, έτσι, κάποια προβλήματα, κάποιες καταστάσεις, οι οποίες αυτόν τον άνθρωπο δεν τον άφησαν να δώσει στη σχέση σας, σε εσάς βασικά, αρχικά, αυτό που θα ήθελε. Οπότε έφυγε απογοητευμένος, όχι από εσάς, από τον εαυτό του. Ήθελε να σου δώσει τα 10 πεντάκτηνα λοιπόν στο παρελθόν. Στο σήμερα βρίσκεται στα 2 πεντάκτηνα, δηλαδή σχεδιάζει. Κάτι που στο παρελθόν ίσως δεν μπορούσε να το σχεδιάσει, τώρα το σχεδιάζει και με τη Βασίλισσα Πεντάκτηνου δείχνει να περιμένεις καρτερικά αυτόν τον άνθρωπο ακόμη πίσω. Το περιμένεις λοιπόν για να διαχειριστείτε τη ζωή σας. Είναι σαν μία σας πλευρά να λέει ότι εγώ ξέρω ότι θα έρθεις πίσω και έτσι δείχνουν τα πράγματα με τους δύο ράβδους, δηλαδή αυτός ο άνθρωπος πρέπει να πάρει κάποιες αποφάσεις. Αυτό το χρονικό διάστημα είναι αποφάσεις μεγάλες για τη ζωή μας, ανακατατάξεις στη ζωή μας. Κλείνουμε πολλούς κύκλους, οπότε δεν θα είμαστε καθόλου οι ίδιοι μετά τον Αύγουστο. Έχουμε αλλάξει πάρα πολύ. Όλοι μας, όχι μόνο εμείς και αυτοί και όλοι. Άρα εδώ πέρα τώρα κάποιος προσπαθεί να πάρει αποφάσεις, κάποιος προσπαθεί να σχεδιάσει, να οργανωθεί τέλος πάντων, για να κάνει μία πρόοδο σε ό,τι αφορά εσάς, γιατί λέει έχει την επιθυμία να εξερευνήσει, να εξερευνήσετε βασικά το μέλλον σας μαζί. Έτσι λοιπόν βρισκόμαστε σε εξελίξεις αλλαγών, όπως έλεγα λίγο πριν, αλλαγές οι οποίες δεν θα είμαστε ποτέ οι ίδιοι. Θα μου πεις κάθε μέρα που περνάει δεν είμαστε οι ίδιοι. Όχι, δεν θα πάει έτσι ακριβώς. Θα είμαστε πάρα πολύ αποφασισμένοι για το μέλλον. Πηγαίνουμε προς το μέλλον και δεν θέλουμε τίποτα να μας αγγίζει από το παρελθόν. Δεν λέω οι άνθρωποι, γιατί μπορεί να έρθει κάποιος και να κάνεις επανασύνδεση. Μη φοβηθείς αυτό. Απλά θα είναι τελείως διαφορετική η ιστορία από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Αυτό λέω. Οκ. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τι θα δούμε εδώ. Τι αλλαγές, τι χαμός θα γίνει. Για να δούμε. Κάτσε βάλω την τράπουλα πάνω γιατί δεν... Ναι, βγαίνεις λοιπόν εδώ στο σημείο που πρέπει να φτάσεις. Το σημείο που πρέπει να φτάσεις λοιπόν έχει να κάνει με το ότι εσύ έχεις δώσει απίστευτες μάχες στη ζωή σου, απίστευτες όμως μάχες, με τους 7 ράβδους, από τις οποίες, πώς το λένε, από τις οποίες μάχες όμως δεν είναι μόνο με ένα συγκεκριμένο πρόσωπο, είναι μάχες γενικότερα, γιατί λες είσαι ένα άτομο που θα προασπιστείς ρε παιδί μου, ειδικά τώρα, τα κεκτημένα σου, αυτά που θεωρείς δικά σου, τα βάζεις σε προστασία και θα αμυνθείς, λες εδώ, αμύνθηκες μάλλον, συγγνώμη, σε ό,τι χρειαζόταν για να πάρεις επιτέλους τα κεκτημένα σου πίσω και προχωράς εδώ, έτσι βλέπεις τσουπ τσουπ τσουπ, φτάνεις εδώ, εδώ είναι η άκρη του τούνελ τώρα, έτσι. Στη διαδρομή βέβαια έγινε ένας χαμός, δηλαδή ήσουνα μόνη ή μόνος εναντίον όλων. Και όταν λέμε όλων, όλων. Βρε τι απάτη, θύμα απάτης έπεσες. Βρε τι άνθρωποι που δεν ήθελαν το καλό σου ήταν γύρω σου. Βρε τι κάποιοι δεν λέγανε καλά λόγια για σένα.
κάποιος ήθελε να σε καταστρέψει ή κάποια. Κάποιοι που πηγαίνανε σε άτομα τα οποία κάναν πράγματα για να σε καταστρέψουν και γενικά σας είχαν καταφέρει κάποια πράγματα, η αλήθεια είναι. Καταφέραν να σας ρίξουν λοιπόν και όλα αυτά εσείς με αυτές τις μάχες τι κάνατε, αποκαλύψατε σε εσάς τον εχθρό, στον ίδιο σας τον εαυτό, τα λόγια που λέγανε τώρα πέφτουν στο κενό, γιατί θα αρχίσεις με τις μάχες που έδωσες να παίρνεις την κατάσταση στα χέρια σου και κάποιοι είπαμε σε ζήλευαν πάρα πολύ και θέλαν την καταστροφή σου, αυτές τις μάχες έχεις δώσει. Με τον Άσο των Κυπέλων όμως ήταν και μάχη και για την αγάπη, δηλαδή ήταν μια μάχη που έχει εμπλακεί φιλικό πρόσωπο εδώ. Εδώ μπορεί η σχέση που έχεις στο μυαλό σου να έχει να κάνει με μια φιλία που να γύρισε και να έγινε ερωτική. Γενικά δείχνει ότι με αυτόν τον άνθρωπο είχατε βιώσει και οι δυο συναισθηματική πληρότητα για κάποιο χρονικό διάστημα. Γι' αυτό και αυτός μας λέει, το άλλο άτομο, ότι θέλει να παλέψει, γιατί όταν είχε έρθει τη στιγμή που ήσασταν μαζί, δεν ήταν έτοιμο για να σου δώσει, ξαναλέω, αυτά που άξιζες και τα βάζει με τον εαυτό του τώρα, γι' αυτό το λόγο. Αλλά βλέπεις, θέλει να τον βοηθήσεις, να έχεις και εσύ, ας πούμε, τη θέληση, να εκδηλώσεις συναίσθημα σε αυτόν τον άνθρωπο και να εκδηλώσεις την επιθυμία να έρθει αυτός. Το θέμα είναι όμως ότι θέλει να έρθει ως κυρίαρχος άνθρωπος σε σένα και θέλει να δει τι προθέσεις έχεις εσύ. Εάν θα κάνετε αυτή την καινούργια αρχή, λέει εδώ πέρα ότι θα είστε στο άπειρο, γιατί αυτή την καινούργια αρχή δεν την κάνετε εσείς, σας την κάνει το σύμπαν, νομίζετε ότι την κάνετε εσείς. Θέλει το σύμπαν, λοιπόν υπάρχει μια θεϊκή παρέμβαση εδώ και σας δίνει όλα τα εργαλεία για να πετύχει αυτή τη φορά. Δηλαδή, εδώ παλέψατε και σας έδωσε το σύμπαν όλα τα εργαλεία, ξαναλέω, για να πετύχει αυτή τη φορά. Καθάρισε τη σκέψη σας, σας έβαλε σε μία φάση δημιουργίας, ανεπτέρωσε την αυτοπεποίθησή σας και όσοι δεν είστε σε αυτό το mood ακόμα σε λίγο θα είστε και αναλάβατε δράση στη ζωή σας, που σημαίνει ότι κάτι κάνατε εσείς τώρα και είστε πιο δυναμικοί, πάτε σε πιο δυναμική ενέργεια. Έτσι σε βλέπει και το άτομο. Πήρατε τα μαθήματα, 6 ψήφοι αυτό κάνατε. Πήρατε τα μαθήματα. Εδώ δείχνει για πολλούς ότι υπήρξε μετακόμιση μετά από το χωρισμό σας, που είναι και λογικό. Δείχνει ότι τώρα και οι δυο σας θα απομακρυνθείτε από διάφορες εντάσεις του παρελθόντος. Εδώ με τα 6 ψήφοι έχουμε τον Ερμή στον υδροχό. Δηλαδή είπαμε ότι έχουμε επανστέλνο στον υδροχό τώρα, έτσι είναι και στο λιοντάρι βέβαια. Άξονα λιονταριού υδροχώου έχουμε τώρα, που σημαίνει ότι, πρόσεξε, θα υπάρχουν κάποιες εκρηκτικές καταστάσεις, οι αλλαγές αυτές θα γίνουν μέσα από εκρηκτικές καταστάσεις και μέσα από επαναστάσεις. Δηλαδή και εσύ και αυτό το άτομο θα δώσετε μία μάχη τύπου επανάσταση για να καταφέρετε να είστε μαζί. Αυτό δες το και σε συλλογικό επίπεδο και δες το και γενικότερα, ότι έχω τον αέρα, τον υδροχό και έχω και τη φωτιά, το λιοντάρι, καταλαβαίνεις τον Αύγουστο τι σημαίνει αέρας και φωτιά γενικότερα. Λοιπόν, εκρήξεις λοιπόν θα δημιουργηθούν εδώ, σε κάποιους είπαμε δεν θα τους αρέσει η ένωσή σας, γι' αυτό και βοήθησαν στο παρελθόν για να χωρίσετε. Όμως εσείς δείχνοντας, είπαμε ότι να παίρνετε τα μαθήματά σας, δες τι ωραία τώρα. Ο υδροχός, τα 6 ψήφοι πηγαίνει προς τον ήλιο, βλέπεις τη φωτιά. Και όσοι δεν πήρανε τα μαθήματά τους, θα είναι δυστυχισμένοι για πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή δεν θα τους κάθεται κάτι στην
πώς το λένε, στην ευτυχία τους. Όσοι λοιπόν δεν παίρνουν τα μαθήματά τους, να ζητήσουν συγνώμη για το κακό που σου έχουν κάνει και όποιος φταίει θα πληρώσει τουλάχιστον για 7 χρονάκια. Αυτό τώρα θα μου πεις ακούγεται κάπως κακιούλα από μένα. Δεν είναι κακιούλα, απλά πάντα είναι σαν προειδοποίηση για να μην κάνουμε κακό. Γιατί όταν κάνουμε κακό δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν το πληρώσουμε. Κάποιοι νομίζουν ότι δεν θα το πληρώσουν. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει θέλει να αναλάβει, να έρθει, μας δείχνει ότι οριμάζει. Μακάρι, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Μπράβο, και μας λέει, δες, 2 κάρτες της καινούριας αρχής έχουμε, τον μάγο και τον ανόητο, και μας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος απελευθερώνεται από κάποιους κοινωνικούς περιορισμούς που έχει και λέει ότι τώρα έχω, λέει, τη δυνατότητα να κάνω πράξη αυτά που στο παρελθόν δεν ήταν δυνατά για εμάς. Τώρα, λέει, δείξε εμπιστοσύνη, σου λέει εσένα. Στο παρελθόν φέρθηκα σαν ανόητος, δεν σου συμπαραστάθηκα όπως θα έπρεπε. Τώρα όμως, λέει, ελευθερώνομαι από τους περιορισμούς μου, από αυτό που με περιόριζε για σένα, και θέλω να πάρω το ρίσκο της αγάπης, γιατί, λέει, πίστεψε ότι έχω πολύ αγνές προθέσεις και θα επαναστατήσω. Κι άλλη κάρτα επανάστασης, λοιπόν, 2 κάρτες στη σειρά, άρα παγκόσμια θα έχουμε και κάποιο είδος επανάστασης, κατάλαβες. Υπάρχουν ανά τον πλανήτη κάποιες ιστορίες τέτοιες. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ? Ελευθερώνεται λοιπόν αυτό το άτομο και μάλιστα θα γίνει και με απρόβλεπτο τρόπο. Απρόβλεπτα. Πολύ απρόβλεπτα. Νομίζω είναι και ο ουρανός του Πλούτονα, κάτι παίζει εκεί πέρα. Γενικά θα υπάρχει, ο Αύγουστος θα μας δώσει πολύ απρόοπτα γεγονότα που εμείς τώρα που λίγο τα ξέρουμε δεν θα είναι τόσο απρόοπτα. Θα δεις αυτός όμως, αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει, αυτά που θα κάνει, στους ανθρώπους που θα τα κάνει, στη δική του την πλευρά, για αυτούς θα είναι απρόοπτα. Δεν θα περιμένουν από αυτόν τον άνθρωπο να κάνει κάποιες κινήσεις ελευθέρωσης. Δεν ξέρω αν έχει γάμο πάνω του, γιατί δείχνει τον Ιεροφάντη, ή αν είναι ζώδιο του Ταύρου, του Υδροχόου, όλα τα ζώδια του νερού. 7 ξύφη ήταν τελικά η πρώτη κάρτα, πάλι υδροχόζου για εδώ. Και λέει εδώ πέρα, είχε φερθεί πάρα πολύ άσχημα σε σένα και σε ένα άλλο πρόσωπο γυναικείο. Αλλά ο ίδιος. Όμως και το γυναικείο πρόσωπο φέρθηκε άσχημα σε σένα. Άρα έχουμε εμπλοκή από άτομο το οποίο το γνωρίζεις κατά πάσα πιθανότητα. Κατά πάσα πιθανότητα. Καταλαβες. Λοιπόν, ο Ιεροφάντης μας λέει επίσης ότι μπορεί να απευθύνεσαι σε ένα πνευματικό ή να κατάλαβες ότι η πνευματικότητά σου έχει πάει σε ένα τελείως διαφορετικό επίπεδο και διαβάζεις τα σημάδια του σύμπαντος με τελείως διαφορετικό τρόπο. Έτσι λοιπόν, σε μία απογευματινή ώρα δείχνει εδώ, αυτός ο άνθρωπος έχει λάβει γνώση και φώτιση ότι εσύ είσαι αυτό το άτομο που θέλει να κατακτήσει και με τον υπότι των ράβδων, όχι απλά θέλει να το κατακτήσει, θέλει να έρθει με πολύ θάρρος επάνω σου, αλλά αλλαγμένος. Να ανακαλύπτει λοιπόν αυτό το άτομο ότι και ενθουσιάζεται με την ιδέα ότι δεν σου έδωσε τίποτα στο παρελθόν, κάποια ψηλά πράγματα στην αρχή, πολύ ψηλά σε σχέση με αυτά που θέλει να σου δώσει τώρα. Τώρα θέλει να κατεβάσει όλον τον ουρανό στα πόδια σου. Βλέπεις και την πεταλούδα που έρχεται αλλαγμένος. Και τι κάνει, είπαμε, ο υπότης στο ράβδο? Καλύπτει αποστάσεις. Εσύ καλύπτεις αποστάσεις, αυτός καλύπτει αποστάσεις. Πάτε λοιπόν ο ένας στον άλλον για αυτήν την καινούρια αρχή. Σαν βασίλισσα νερού λοιπόν εσύ εδώ έχεις ζητήσει από το σύμπαν, γιατί συνδέεσαι εσύ με το σύμπαν πάρα πολύ, όλοι μας, αλλά ρε παιδί μου εσύ είσαι της διέστησης, ξέρεις, κάνεις πολύ συχνές επικοινωνίες με το
μεταφυσικό, να στο πω έτσι. Είσαι μεγάλη αίρια εδώ πέρα, σε δείχνει ενεργειακό άτομο, πάρα πολύ ασχολείσαι με ενέργειες και τα λοιπά, καλές φαντάζομαι, έτσι. Και λες ότι τώρα, ότι πρόσεξε τι λες. Η βασίλισσα του νερού έχει να κάνει και με το σκορπιό. Και είσαι σε μια φάση που λες εσύ ότι εγώ θα δώσω μια ευκαιρία τώρα που τη θεωρώ πάρα πολύ σημαντική, γιατί αν δεν τη δώσω δεν θα είμαι καλά, αλλά άπαξ και δεν γίνει αυτό, δηλαδή δεν έρθεις εσύ, θα κλείσω την κατάσταση, θα κλειδώσω, θα τελειώσω τα συναισθήματά μου και θα προχωρήσω προς το μέλλον. Άρα βάζεις και λίγο χρόνο τώρα μέσα σου, γιατί λες ότι εγώ έχω δώσει πάρα πολλές ευκαιρίες σε σημείο που να είμαι εγώ το θύμα, λες, και εγώ το θύμα τώρα πια δεν θέλω να είμαι, γιατί πήρα τα μαθήματα. Ναι, και ακριβώς, και το πλήρωσα λες και πάρα πολύ ακριβά με τα τρίτα πρόσωπα. Η καρδιά μου μάτωσε, αλλά τώρα είμαι στη φάση της συνειδητοποίησης μέσα από αυτή τη ρήξη και την προδοσία της σχέσης μας. Οπότε, επειδή έχουμε χρόνο στο ζυγό εδώ, έχει να κάνει το ότι εσύ λες ότι εγώ από τα καρμικά μου θέλω μία δικαίωση, και κατάλαβες, το μάθημά σου ήταν εδώ, ότι δεν δικαιωνόσουνα γιατί θυσιαζόσουνα. Εντάξει, αυτοί είναι οι λόγοι, το ξέρεις τώρα πια, η θυσία. Και έδινες και πολλά περισσότερα πράγματα ίσως από αυτά που άντεχες κιόλας. Και τέλος πάντων, εδώ δείχνει ότι υπήρχε μια πολύ κακοποιητική λεκτικά σχέση, την οποία λέτε ότι πιστέψατε πολύ στα λόγια αυτού του ανθρώπου, είχε αυτό που σου είπα, το καλό, το μπλα μπλα, και έτσι εδώ υπήρξε κλοπή και στην κύρια προοπτική που είχε αυτό το ζευγάρι. Δηλαδή, ρε παιδί μου, έτσι πως ξεκινήσατε, δεν κατέληξε καθόλου έτσι, κλάπηκαν όλα, μπορεί να έχουμε και θέματα οικονομικά εδώ. Οκ. Λοιπόν, για να δούμε, να κλάθηκαν και χρήματα. Και έχω και τον αυτοκράτορα τώρα, που εδώ μας τον βγάζει αυτόν τον άνθρωπο, έναν ώριμο άνθρωπο, ο οποίος τι θα κάνει, είπαμε, θα αναλάβει με ηγετικό τρόπο, σαν ηγέτης όπως έπρεπε να κάνει στο παρελθόν, θα αναλείψει την ευθύνη και θα καθοδηγήσει όλη την κατάσταση έτσι, ώστε και να σε αποδεχτούν και να πειθαρχήσουν όλοι σε σχέση με εσένα. Άρα υπάρχουν άτομα εδώ που είναι μέλη οικογένειας, που στο παρελθόν δεν σας υπερασπίστηκε. Επίσης λέει ότι αυτά τα άτομα σε είχαν για ένα πρόσωπο το οποίο δεν αφήνατε, λέει, θετικές εντυπώσεις, σας κοιτούσαν ό,τι και να κάνετε, ήταν σαν να σας την είχαν στημένη και να σας έβλεπαν με το στραβό μάτι, ρε παιδί μου. Δηλαδή, δεν λέω ότι ήσασταν το στραβό, λέω πώς θέλαν αυτοί να σας βλέπουν, και αυτό το είχαν περάσει, γιατί όταν ήσασταν μαζί, γιατί εδώ πέρα δείχνει για κάποιους ότι μείνατε μαζί, έστω και ένα αλφα διάστημα, είχαν περάσει σε αυτό το άτομο, επειδή αυτός νοιάζεται πολύ για την εικόνα που έχει το άτομο που τον συνοδεύει, του είχαν περάσει με έναν τρόπο λάθος εικόνα για σένα. Θα μου πεις, δεν την έβλεπε αυτός? Μωρέ, δυστυχώς παρασύρεται πάρα πολύ εύκολα αυτό το άτομο. Ο αυτοκράτορας ο συγκεκριμένος εδώ παρασύρθηκε πάρα πολύ εύκολα, και οπότε δημιουργήθηκαν προβλήματα, εντάσεις, πληγωθήκατε εσείς, γιατί είπαμε θυσιαστήκατε και είδατε έναν άνθρωπο να φεύγει αντί να έρχεται, και τα όνειρά σας, η απογοήτευση εδώ με τα τρία ξύφη και με τρίτα πρόσωπα επίσης, μπορεί να μην είναι ερωτικά, ξαναλέω, αλλά τρίτα πρόσωπα που συντέλεσαν εσείς να έρθετε σε ένα χωρισμό που
αναγκαστήκατε να κάνετε το συναίσθημά σας νεκρό, να θανατώσετε το συναίσθημά σας με έναν τρόπο και τώρα προσπαθεί αυτό το άτομο να στο ξαναζωντανέψει αυτό, να σου ξαναζωντανέψει το συναίσθημα. Για να δούμε, θα τα καταφέρει? Υπότις ράβδων λοιπόν, υπότις ξυφών. Πολύ αποφασισμένο δείχνει αυτό το πρόσωπο. Εδώ δείχνει τουλάχιστον ότι θα κάνει πάρα πολλές προσπάθειες και ξέρεις, ο υπότις των ράδων μπορεί να κάνει και μήνες, ίσως και χρόνια. Καλά, τώρα δεν είμαστε για χρόνια, αλλά πραγματικά δείχνει ότι με τον υπότι ξυφών δεν θα αφήσει κανέναν και τίποτα αυτός ο άνθρωπος, γιατί τώρα έχει τη λογική να καταλάβει ποιος έλεγε, τι γινόταν τότε και πόσο μετάνιωσε όμως. Γιατί, θα σου πω γιατί δείχνει ότι δεν μπορούσε να κάνει πολλά πράγματα την παρούσα φάση. Δεν μπορούσε. Προφανώς το μπήκε στη ζωή σας απρόοπτα. Δεν πρόλαβε, δεν ήξερε τότε. Τον κάνα κουμάντο λίγο γύρω του. Πολλά τέτοια εδώ πρέπει να έχουν συμβεί. Τέλος πάντων, με τον υπότι ξυφών λοιπόν και με την λογική θα δράσει, λέει, ταχύτατα και με αποφασιστικότητα αυτός ο κύριος ή η κυρία. Γιατί? Για τους εραστές. Για σας λοιπόν, για αυτό το ζευγάρι που έχει ενέργεια δίδυμου, δηλαδή του αέρα, που επηρεάζεται φυσικά τον υδροχό στην Πασέλινο, και ο δίδυμος έχει πολύ καρμικό με το λιοντάρι. Επίσης, που είναι, είπαμε, άξονας λιοντάρι υδροχώου. Έτσι λοιπόν με τους εραστές, αυτή η σχέση λέει ότι πέρασε διαπυρός και σιδήρου μέσα από πολύ κρίσιμες και λάθος επιλογές που πάρθηκαν κάποιες επιλογές που έγιναν και αυτές οι επιλογές αποδυνάμωσαν τελείως την αξία της σχέσης σας και διοργανώθηκε όλη η ιστορία. Τώρα λοιπόν βρίσκεστε σε ένα σταυροδρόμι και οι δύο για να κάνετε τις τελικές επιλογές σας, που το πρώτο πράγμα που απαιτεί είναι η αλήθεια. Και εδώ απαιτείται βέβαια και να συμφιλιωθούν και αντίθετα άτομα, δηλαδή άτομα τα οποία μπορεί να είχαν αντίθεση με τη σχέση, αλλά και εσείς οι ίδιοι που είχατε πολλές αντιθέσεις. Πρώτα απ' όλα όμως, όλο αυτό έγινε για να θεραπεύσετε τα αντίθετα που έχετε μέσα σας για αυτόν τον άνθρωπο, γιατί βλέπατε κι εσείς κάποια πράγματα τα οποία δεν σας άρεσαν, αλλά τα δεχόσασταν τον καιρό εκείνο, το ίδιο και αυτό το άτομο. Άρα πρέπει πρώτα να δεχτείτε εσείς εσάς, αυτό που σκέφτεστε δηλαδή για αυτόν τον άνθρωπο, και μετά, και μετά θα μπορέσετε να κάνετε το επόμενο βήμα. Τι άλλο λέει? Ναι. Ο πύργος αυτό είναι, όλα αυτά είναι. Αυτό το ζευγάρι φυσικά και θα βίωνε πύργο. Φυσικά και θα βίωνε πύργο, γιατί δεν ήταν ποτέ χτισμένο τίποτα σε τίποτα γερό. Έτσι λοιπόν ξαφνικά, όπως μπήκατε ο ένας στη ζωή του άλλου, έτσι ξαφνικά γκρεμίστηκαν, ήρθε απίστευτος κλονισμός στη σχέση και έτσι όπως τα αντιμετωπίσατε τα πράγματα, περισσότερο το αγόρι, τώρα λέτε θα τα αντιμετώπιζα τελείως διαφορετικά. Οπότε αυτός ο άνθρωπος, από τη στιγμή που κατάλαβε ποιοι έχει γύρω του και τους διώχνει εδώ πέρα, τους απομακρύνει, ή κάποιοι φύγανε, γιατί είδαν και είδαν ότι δεν μπορούν άλλο να τον κάνουν κουμάντο. Έτσι λοιπόν τώρα αυτό το άτομο τι κάνει? Απελευθερώνεται λοιπόν και του έρχεται μία απίστευτη ανακούφιση, γιατί δεν θέλει να δώσει σε κανέναν λογαριασμό τι έγινε, πώς έγινε κτλ. Για σας δεν έχει καμία διάθεση και μας λέει για μία απίστευτη κάθαρση, αφύπνιση, που πρώτη ενέργεια που θα γίνει είναι να φύγει το εγώ.
Τι έχει ο αυτοκράτορας? Κρυός, το εγώ και όλα τα ζώδια της φωτιάς. Αυτό λοιπόν θα αφυπνιστεί αυτός ο άνθρωπος που κοιτούσα, λέει, μόνο την πάρτη μου, μόνο, στα έλεγα και στην αρχή, και δεν έδωσα σε σένα τίποτα, μα τίποτα. Τώρα από αυτά που είπε, οκ, τίποτα όμως δεν σου έδωσε από την αξία που έδωσες εσύ. Και ξαναλέω, έδωσες πολύ αξία σαν βασίλισσα νερού. Αυτό κάνει η βασίλισσα νερού. Δείχνει στους ανθρώπους πάρα πολύ μεγάλη αξία. Πάρα πολύ μεγάλη αξία. Δεν λέω εγώ ότι δεν τα αξίζουν έτσι. Είπαμε όμως τώρα είναι μια ιδιαίτερη κατάσταση. Και έτσι λοιπόν είναι αυτό που σου είπα λίγο πριν με την κάρτα του Σκορπιού. Την κάρτα του Σκορπιού λοιπόν κλείνουμε την αυτοκαταστροφική τάση που είχατε και εσείς και αυτός. Και εδώ πέρα είναι τι ωραία σου απαντάει μέσα από την κάθαρση λοιπόν. Κάθαρση έχει και η κάρτα του θανάτου, γιατί είναι και η κάρτα που έχει την αναγέννηση. Άμα δεν γίνει κάθαρση, πώς θα γίνει η αναγέννηση? Βλέπεις εδώ, αναγέννηση. Ανατέλει λοιπόν μια τελείως διαφορετική μέρα για τη ζωή γενικότερα, αλλά και μια τελείως διαφορετική μέρα για το καθένα μας ξεχωριστά. Είτε είσαι με αυτόν τον άνθρωπο είτε όχι, εμείς μιλάμε για αυτούς που θα είναι όμως και εύχομαι να είστε όσοι θέλετε μαζί. Έπειτα λοιπόν από έναν αποχωρισμό που είχατε στο παρελθόν, τώρα έρχεται η αναπόφευκτη αναγέννηση και η μεταμόρφωση και κάνετε χώρο και οι δύο στη ζωή σας για να δημιουργηθεί η καινούρια σας κατάσταση δική σας, αλλαγμένοι και οι δύο και αποδεσμευμένοι από τα εμπόδια σας, αλλαγμένοι όμως. Σου έχω αναφέρει και στο παρελθόν ότι όταν θα έρθει θα δεις στοιχεία που δεν τα είχε αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν. Δηλαδή αυτά διόρθωσε, θα δεις τα καλά του στοιχεία και με τον ακόλουθο νερού. Δείχνει λοιπόν αυτό το άτομο, η βασίλισσα νερού παίρνει τα 15 άκτινα αρχικά, αυτά που ήταν στο παρελθόν. Με τον ακόλουθο νερού λοιπόν δείχνει ότι αυτό το άτομο είναι στη φάση που θέλει να στείλει αυτό το μήνυμα, γιατί λέει έχει την ανάγκη να σου εκφραστεί, να μιλήσει για συναίσθημα. Βγήκανε κάρτες του αέρα, αλλά βγήκανε και κάρτες του νερού, της αγάπης, δηλαδή έχουμε και την καλύτερη κάρτα στην αγάπη, τον άσο των κυπέλων. Και έχουμε και την καλύτερη κάρτα στην ολοκλήρωση, 15 άκτινα, να ολοκληρωθεί κάτι που πάντα έμενε στη μέση. Εδώ μπορεί κάποιοι να είχατε χωρίσει και 2 και 3 φορές, έτσι. Έπρεπε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος που φερόταν πολύ ανόητα στο παρελθόν, πάρα πολύ ανόητα, να πάρει θέση αρχικά για σας τους δύο, για τη ζωή του αρχικά. Γιατί δεν ζούσε αυτό το άτομο. Είχε ένα βασίλειο το οποίο δεν ήταν τίποτα και αυτός νόμιζε ότι ήταν αυτοκράτορας. Ενώ στην ουσία τον κάναν άλλη κουμάντο, καταλαβες. Και τώρα παίρνει την κατάσταση στα χέρια του αυτό. Το έκανες εσύ, αλλά όταν πήγες να αλλάξεις τη ζωή τους, ήσουν ο εχθρός, γιατί θα άλλαζες τα πιόνια, θα έκανες μια στρατηγική εσύ. Με την καλή σου θέληση, είπαμε βασίλισσα νερού, καλό πάει να κάνει, να δώσει αξία σε αυτόν τον αυτοκράτορα, γιατί δεν είχε την αξία του. Οπότε επειδή λοιπόν τους έφερες μια ταραχή, ήσουν το πιο εύκολο θύμα γιατί δεν ήταν έτοιμοι να αλλάξουν τότε. Τώρα λοιπόν που πέρασε ένα αλφα χρονικό διάστημα, που δεν ξέρω για κάθε περίπτωση πόσο διάστημα είναι, αυτός ο αυτοκράτορας παίρνει την αυτοκρατορία πίσω, πολύ αποφασισμένος και πολύ, πες το, απελευθερωμένος, γιατί όταν ανακάλυψε την αλήθεια αυτή που συζητάμε τώρα, γκρέμισε το ψέμα της ζωής που είχαν όλοι αυτοί. Καταλαβαίνεις, αυτοί ζούσαν μια ζωή που ήταν μες στο ψέμα. Αχ πόσο σε αγαπάω, αχ πόσο σε κοιτάζω, αχ πόσο σε θαυμάζω, και ήταν ένα ψέμα. Όταν λοιπόν το ανακάλυψε αυτό, ποιος είναι τι, αυτός ο άνθρωπος απελευθερώθηκε και ένιωσε ανακούφιση, γιατί και αυτός, επειδή δεν ήταν ευχαριστημένος εκεί ή ευχαριστημένοι, καθότανε γιατί παίζαν όλοι ένα παιχνίδι στην ουσία, μεταξύ τους. Και την πλήρωσες εσύ. Οκ. Τώρα όμως,
για να έρθει στο άλλο του μισό και να του αποδείξει αυτό το άλλο του μισό ότι ξέρεις εγώ δεν είμαι πια ο ίδιος, φυσικά και θα έρθει αλλαγμένος μέσα από αυτές τις δύο κάρτες και το πρώτο πράγμα που μαθαίνει είπαμε να φύγει ο εγωισμός και να μιλήσει η αγάπη στην ψυχή του γιατί είπαμε ότι έχει ανάγκη να σου εκφραστεί. Άρα λοιπόν λέει εδώ να περιμένεις ένα μήνυμα αγάπης και μία καινούρια πρόταση, να το πάτε αλλιώς, τελείως διαφορετικά το πράγμα. Θα το διαισθάνεσαι πολύ έντονα αυτές τις μέρες και λόγω της Πανσελίνου φυσικά. Θα έχεις λίγο έτσι περίεργη, μια ταραχή. Θα το διαισθάνεσαι ότι θα έρθει αυτό το μήνυμα και αυτό το μήνυμα θα σου μιλήσει με πολύ τρυφερά λόγια, θα υπάρχουν κάποια πολύ τρυφερά λόγια που με έναν τρόπο θα καταλάβεις ότι πρόκειται για αυτήν την καινούρια αρχή. Και με τα 15 άκτινα αν δεχτείτε εδώ, και σας ταιριάζει η ιστορία, έρχεται η στιγμή τώρα να ολοκληρωθεί όλο αυτό και να υπάρχει σταθερότητα, γιατί εσάς σας αρέσει αυτό. Θα μου πεις υπάρχουν άνθρωποι που δεν τους αρέσουν, ναι. Και αυτός ο άνθρωπος λέει ότι θέλω να σου δώσω ό,τι πιο σίγουρο μπορώ να σου δώσω και ίσως σου δώσει και κάποια κληρονομιά εδώ και ίσως είναι αυτό που φοβότανε αυτοί οι άνθρωποι γύρω. Και έτσι λοιπόν έρχεται για να σε βοηθήσει να νιώθεις αυτάρκης, δηλαδή άμα δεν είχες τίποτα οικονομικό μπορεί να σου δώσει ρε παιδί μου να σου κάνει μια δουλειά, λέμε τώρα έτσι κάτι παράδειγμα σου φέρω, να σε βοηθήσει να στηριχτεί στα πόδια σου, πεις δεν τον χρειάζομαι γιατί τώρα κάνω εγώ. Αυτός όμως θα θέλει να τα κάνει αυτά τα πράγματα. Θέλει να σε βοηθήσει, θέλει να σε στηρίξει, θέλει να κάνει σου λέω οτιδήποτε δεν είχε κάνει στο παρελθόν, να τα κάνει όλα μαζί τώρα. Καταλαβες. Αυτό είναι το θέμα. Άρα λοιπόν είμαστε στην αρχή μιας, είμαστε ακόμα δεν είμαστε, τώρα αυτές τις μέρες θα είμαστε, είναι αυτό το άτομο στην αρχή που λέει ότι κατάλαβα τι δεν πήγαινε καλά στη ζωή μου και τι λάθη προσπαθούσα, τι λάθη έκανα εγώ, δεν με διόρθωνε κανείς σε αυτά τα λάθη, γιατί όλοι κάτι θέλουν από μένα, οπότε τους βόλευαν τα λάθη που έκανα, καταλαβες, τους βόλευαν πάρα πολύ τα λάθη που έκανε αυτός εδώ και ήμασταν όλοι χαρούμενοι, αυτό είναι το θέμα. Άρα λοιπόν η ιστορία τελειώνει με μια πολύ ευχάριστη εξέλιξη. Η ευχάριστη εξέλιξη έχει να κάνει με την επανάσταση που κάνει ο καθένας μας εδώ στη ζωή του, που φεύγουν από πάνω μας οι ψεύτικες αλυσίδες και φοράμε το μανδύα της ελπίδας για να προχωρήσουμε μπροστά. Και έτσι λοιπόν θέλει να σου δώσει, είπαμε, τα 15 άκτινα την ολοκλήρωση, να σου δώσει κάτι για σένα, να σε βοηθήσει, να σε στηρίξει, που σου είπα πριν και πολλές φορές το τόνισα, αυτός ο άνθρωπος δεν το έκανε όταν έπρεπε, γιατί σου είπα ότι κάποιος φοβήθηκε εσένα ότι κάτι θέλεις, χρήματα, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, συμβαίνουν αυτά. Εγώ τώρα θα σε αφήσω, θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο, αν σου άρεσε κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτησε ένα hype. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θέλεις να κάνεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει το βίντεο, κάνε την εγγραφή, σε ευχαριστώ. Εκ των προτέρων πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει, έτσι όπως σου είπα. Απ' την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny, για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς σου λόγους. Λοιπόν, πάμε λοιπόν σε μία αναγέννηση. Πάμε σε μία μεγάλη αλλαγή ζωής, αλλαγή τρόπου ζωής, θα αλλάξουμε πάρα πολύ. Θα τρέχουν οι σκέψεις μας πολύ πιο γρήγορα. Θα θέλουμε πιο καθαρά πράγματα, πιο αλήθειες. Ο άνθρωπος θα τις αντέχει πιο εύκολα τις αλήθειες, γιατί έχει περάσει πάρα πολλά. Και αυτό στα προσωπικά μας θα μας βοηθήσει
όλους, ειδικά αυτοί που ήταν κάπως δειλοί στο παρελθόν, να παίρνουν πιο έντιμα τις αποφάσεις τους. Συγγνώμη. Να παίρνουν λοιπόν πιο έντιμα τις αποφάσεις τους και να είναι ειλικρινείς, γιατί μέσα από την αλήθεια κερδίζεις και όχι μέσα από το ψέμα. Να είσαι καλά.